Θέλεις να μάθεις πώς μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε γυναίκα να σε ερωτευτεί χρησιμοποιώντας μόνο 3 φράσεις? Πάρε μια βαθιά ανάσα, γιατί αυτό που θα ακούσεις τώρα δεν είναι κενά λόγια παρακίνησης ούτε ένα προσωρινό κόλπο, αλλά μια βαθιά κατανόηση του τρόπου σκέψης της γυναίκας και της φύσης της συναισθηματικής της αντίδρασης. Πολλοί άνδρες πιστεύουν ότι η έλξη είναι θέμα τύχης, εμφάνισης, χρημάτων ή έμφυτης χαρισματικότητας που κάποιοι έχουν και άλλοι όχι. Όμως η αλήθεια είναι πιο απλή και ταυτόχρονα πιο βαθιά. Η πραγματική έλξη ξεκινά από τις λέξεις, αλλά όχι από οποιασδήποτε λέξεις, από εκείνες που λέγονται τη σωστή στιγμή και με τη σωστή πρόθεση. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι άνδρες καταστρέφουν τις ευκαιρίες τους πριν καν ξεκινήσουν. Πλησιάζουν, μιλούν, νομίζουν ότι έκαναν τα πάντα σωστά και μετά αναρωτιούνται. Γιατί δεν ενδιαφέρθηκε, γιατί δεν δέθηκε, γιατί εξαφανίστηκε. Ο λόγος συνήθως δεν είναι η εμφάνισή σου ούτε η κοινωνική σου θέση, αλλά ο τρόπος με τον οποίο άνοιξες τη συζήτηση και η ενέργεια που μετέφεραν τα λόγια σου. Πριν φτάσουμε στις 3 φράσεις, πρέπει να καταλάβουμε κάτι βασικό. Η γυναίκα δεν έλκεται από τις λέξεις αυτές καθ' αυτές, αλλά από αυτό που αποκαλύπτουν οι λέξεις για εσένα. Οι λέξεις δεν είναι ο στόχος, αλλά το μέσο. Είναι ο καθρέφτης της επίγνωσής σου, της παρουσίας σου, της αυτοπεποίθησής σου και του τρόπου που βλέπεις τον κόσμο. Γαμαγιώτα. Αυτό κάθε προσπάθεια να χρησιμοποιήσεις φράσεις χωρίς κατανόηση θα αποτύχει, και ίσως φέρει το αντίθετο αποτέλεσμα. Το πρώτο θανάσιμο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι άνδρες είναι η γενικότητα. Οι επαναλαμβανόμενες, ασφαλείς και προβλέψιμες φράσεις. Είσαι όμορφη, έρχεσαι πρώτη φορά εδώ, μπορώ να πάρω το τηλέφωνό σου. Δεν είναι ηθικά κακές φράσεις, αλλά είναι αδύναμες σε επίδραση. Γιατί? Επειδή δεν κουβαλούν καμία προσωπική σου σφραγίδα. Είναι φράσεις που έχουν υποθεί χιλιάδες φορές και ακούγονται άλλες τόσες, χωρίς να αφήνουν αποτύπωμα. Το μυαλό της γυναίκας, ειδικά της ελκυστικής ή συνειδητοποιημένης γυναίκας, τις αντιλαμβάνεται σαν θόρυβο στο παρασκήνιο. Τις ακούει, χαμογελά από ευγένεια και σε ξεχνά μέσα σε λίγα λεπτά. Όταν είσαι γενικός, όχι μόνο αποτυγχάνεις να κεντρήσεις το ενδιαφέρον της, αλλά στέλνεις και ένα έμεσο μήνυμα. Δεν σε πρόσεξα πραγματικά. Δεν σε είδα ως μοναδικό άνθρωπο, αλλά ως μια γενική εικόνα. Και αυτό αρκεί από μόνο του για να κλείσει συναισθηματικά η πόρτα. Ας περάσουμε τώρα στην ουσία. Αυτές δεν είναι μαγικές φράσεις, αλλά ψυχολογικά κλειδιά. Χρησιμοποίησε τα με επίγνωση και θα δεις τη διαφορά. Η πρώτη φράση. Το έξυπνο, βαθύ κομπλιμέντο. Αυτό το είδος κομπλιμέντου δεν αγγίζει την εμφάνιση, αλλά την ουσία. Δεν επενεί αυτό που ήδη ξέρει για τον εαυτό της, αλλά αυτό που σπάνια προσέχουν οι άλλοι. Αντί να πεις, είσαι όμορφη, πες κάτι όπως, ο τρόπος που εκφράζεσαι τραβά την προσοχή χωρίς καν να προσπαθείς. Δες τη διαφορά. Εδώ δεν επενείς την εμφάνισή της, αλλά την παρουσία της. Όχι αυτό που βλέπει το μάτι, αλλά αυτό που αισθάνεται το μυαλό. Της λες έμεσα. Σε βλέπω, σε προσέχω και σε καταλαβαίνω λίγο. Και αυτό το συναίσθημα είναι σπάνιο και δυνατό. Το έξυπνο κομπλιμέντο λειτουργεί γιατί ικανοποιεί μια βαθιά συναισθηματική ανάγκη της γυναίκας, να τη βλέπουν όπως είναι, όχι όπως φαίνεται. Για να πετύχεις αυτό, πρέπει να είσαι παρόν, να παρατηρείς, να ακούς, να προσέχεις τις λεπτομέρειες, τον τόνο της φωνής της, τον τρόπο που γελά, το στυλ της ομιλίας της, την ενέργειά της ανάμεσα στους άλλους. Και όταν επενείς, καν το για κάτι αληθινό που παρατήρησες, όχι για κάτι αποστηθισμένο. Παράδειγμα, μου αρέσει η ηρεμία σου, νιώθεις σαν να μην προσπαθείς να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Αυτή και μόνο η φράση σε τοποθετεί σε εντελώς διαφορετική κατηγορία από τους περισσότερους άνδρες. Η δεύτερη φράση. Η φράση συναισθηματικής περιέργειας. Εδώ ξεκινά το πραγματικό παιχνίδι. Η περιέργεια είναι ο πιο δυνατός συναισθηματικός κινητήρας. Όταν φυτεύεις περιέργεια, φυτεύεις σκέψη. Και όταν σκέφτεται εσένα, είσαι ήδη μέσα στο μυαλό της. Αντί για βαρετές, επιφανειακές ερωτήσεις όπως «Με τι ασχολείσαι», «Από πού είσαι», χρησιμοποίησε μια φράση που ανοίγει μια εσωτερική πόρτα. Όπως «Έχω την αίσθηση ότι δεν αφήνεις πολλούς να πλησιάσουν πραγματικά, αλλά όποιος το καταφέρει δύσκολα σε ξεχνά». Αυτή η φράση δεν ζητά άμεση απάντηση, αλλά δημιουργεί εσωτερική σιωπή. Την κάνει να σκέφτεται. Γιατί το είπε αυτό, πώς το παρατήρησε, έχει δίκιο, εδώ γεννιέται η έλξη. Οι φράσεις συναισθηματικής περιέργειας λειτουργούν γιατί δεν δίνουν απάντηση, αλλά θέτουν ένα άρρητο ερώτημα. Υπονοούν βάθος χωρίς να βαραίνουν την ατμόσφαιρα. Το σημαντικό είναι να υποθούν με ηρεμία, χωρίς βιασύνη, με μια μικρή παύση μετά τη φράση και με ένα βλέμμα σίγουρο. Παράδειγμα, έχεις μια όμορφη αντίθεση, σαν να είσαι δυνατή έξω αλλά ευαίσθητη από μέσα. Αυτή η φράση από μόνη της μπορεί να ανάψει έντονο ενδιαφέρον, αν υποθεί τη σωστή στιγμή. Η τρίτη φράση. Η φράση του χώρου και της επιλογής. Αυτή είναι η πιο επικίνδυνη και η πιο δυνατή φράση, γιατί ξεχωρίζει τον άνδρα που έχει ανάγκη από τον άνδρα που είναι ελκυστικός. Οι περισσότεροι άνδρες πιέζουν ασυνείδητα. Δείχνουν υπερβολικό ενδιαφέρον, γρήγορη προσκόλληση, ανάγκη για εγκύτητα με κάθε κόστος. Αυτό τρομάζει τη γυναίκα, ακόμα κι αν είναι ήδη ενδιαφερόμενη. Η τρίτη φράση κάνει ακριβώς το αντίθετο. Δίνει χώρο, αλλά με αυτοπεποίθηση. Για παράδειγμα, μου αρέσει να μιλάω μαζί σου, αλλά δεν μου αρέσει να βιάζομαι, μου αρέσει να αφήνω τα πράγματα να εξελίσσονται φυσικά. Αυτή η φράση λέει πολλά χωρίς να λέει τίποτα άμεσα. Λέει, είμαι άνετος. Δεν έχω ανάγκη, επιλέγω, δεν παρακαλώ. Και αυτό ακριβώς δημιουργεί ταυτόχρονα ασφάλεια και έλξη. Ή μια φράση όπως δεν ξέρω που θα οδηγήσει αυτή η συζήτηση, αλλά τη χαίρομαι όπως είναι τώρα. Μόνη της αυτή η πρόταση την κάνει να νιώθει άνετα,
αλλά ταυτόχρονα περίεργη και με διάθεση να συνεχίσει. Και τώρα πρόσεξε καλά. Η πραγματική δύναμη αυτών των φράσεων δεν βρίσκεται στις ίδιες τις λέξεις, αλλά στην κατάστασή σου όταν τις λες. Αν τις πεις νευρικά, θα αποτύχουν. Αν τις πεις προσπαθώντας να αποδείξεις κάτι, θα αποτύχουν. Αν όμως τις πεις ήρεμος, παρόν, χωρίς άγχος για το αποτέλεσμα, θα πετύχουν γιατί αντικατοπτρίζουν την εσωτερική σου αλήθεια. Μην αποστηθίζεις αυτές τις φράσεις σαν έτοιμα σενάρια. Κατανόησε το πνεύμα τους και καν το μέρος του τρόπου που επικοινωνείς. Ρώτα πάντα τον εαυτό σου. Αυτό που λέω τώρα την κάνει να νιώθει ξεχωριστή. Ξυπνά την περιεργιά της. Αντανακλά την αυτοπεποίθησή μου. Αν η απάντηση είναι ναι, τότε βρίσκεσαι στο σωστό δρόμο. Στο τέλος, να θυμάσαι αυτή την αλήθεια. Η γυναίκα δεν ερωτεύεται τις λέξεις, αλλά το συναίσθημα που αφήνουν οι λέξεις μέσα της, και ο άνδρας που το καταλαβαίνει αυτό, δεν θα είναι ποτέ ένας συνηθισμένος άνδρας στα μάτια καμίας γυναίκας.